Κάνετε πως είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys, όπως μπορείτε να δείτε κι εσείς. Και θα πάμε να κοιτάξουμε λίγο τα skins. Ξέρω την τελευταία φορά δεν ακουγόμουν καλά, δεν ξέρω γιατί. Πάμε να παίξουμε όμως. Εγώ θα πάω εδώ πέρα λίγο για να δούμε. Έχω κάτι να πάρω ή μπα. Μπα, από ό,τι κατάλαβα. Όχι, δεν έχει από εδώ κάτι όχι. Οκ, μπορούμε να πούμε από εδώ πέρα κάτι μου λέει ότι θέλει. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Πατάμε play και ξεκινάμε το παιχνίδι, λοιπόν. Πάμε. Ωραία, περιμένουμε λίγο να φορτώσει, όχι τίποτα άλλο, να φορτώσει μόνο. Σε ποιο πίστη θέλετε να παίξουμε? Από τις χειρότερες μου όμως το έχω, εντάξει, πάμε. Από τις χειρότερες μου όμως το παίρνω. Όχι. Εντάξει, έλα, αυτό είναι το χειρότερο μου. Από εδώ. Έλα, πρέπει να το ρωτήσω. Ναι ρε φίλε, τι έκανα τελευταίο. Τελευταίο, δεύτερο. Πάμε λίγο. Μακάρι μπρο και στο επόμενο να εξαρτήσω να πάω τελικό έστω. Στο προηγούμενο ούτε προημιτελικούς δεν είχαμε πάει. Όχι, ούτε ημιτελικούς, προημιτελικούς κάνουμε μόλις τώρα. Εδώ πέρα δεν είχαμε πάει σε αυτό το μάτσο εδώ. Στο προηγούμενο πάρκ αν θυμάστε. Πάμε από εδώ. Βλακίες μου. Αν δεν δείτε από μένα βλακία, θα σε ποιον θα δείτε. Πάμε λίγο, πρώτη φορά το περνάω έτσι. Τελευταία άτομο ρε φίλε. Τι πετσόκομμα ήταν αυτό. Πω παιδιά, πάμε τελικούς τώρα. Παιδιά, όχι. Πάμε από εδώ. Από εδώ. Κανένα που θα βγάλει. Πάμε από εδώ. Όχι. Όχι ρε φίλε. Εντάξει, δεν λέμε πάλι καλά που πήγαμε τελικούς. Άσε τις σακούλες καλή με εδώ. Αυτός αρέσει, αυτός αρέσει. Πάμε από εδώ.
πείτε εσείς στα σχόλια ποιος σας αρέσει περισσότερο. Αυτό εδώ, αυτό ή αυτό. Το 1, το 2, το 3 ή το 4. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ το 4. Θα αλλάξω. Καλά, μύθι που να χωρέ. Μέχρι έπικα έχω το καλύτερο. Θα χρησιμοποιήσω αυτό. Εδώ τι έχει. Ωραία, εντάξει, μια χαρά. Πάμε, πατάμε ready και φύγαμε. Και ας ελπίσουμε να έχουμε την τύχη όπως πριν. Ξεκινάμε και ο Θεός μαζί μας. Πάμε από εδώ. Πιο παλιά αυτή ήταν από τις καλύτερες νίκες. Τώρα να πω την αλήθεια λίγο με δυσκολεύει πιο πολύ. Τώρα το πώς γίνεται πιο πολύ καιρό να την παίζω την πίστα και να μην... και αντί για να εξασκούμε και καλά να γίνεται πιο εύκολη να δυσκολεύει αυτό το πρόβλημα κάποιου, δεν ξέρω. Πού να το ξέρουμε ρε παιδιά, πραγματικά ποιος να μου το έλεγε ότι θα το έπαιζα πιο πολύ καιρό και αντί για να βελτιωνόμουν θα γινόταν χειρότερο. Γιατί καν πώς γίνεται αυτό. Out. Ωραία. Πάει τώρα. Ρε φίλε, αυτή η ρουφίκτρα είναι πανεύκολη. Αν πηγαίνεις με τη δύναμη που χρειάζεται, κάνεις ένα άλμα και την περνάς. Δεν είναι κάτι. Αν το σκεφτείς καλά. Πάμε, να είμαι εδώ μπροστά. Πάμε. Παιδιά, δεν ξέρω, έχω ακούσει πως θα βγει ένα νέο skin στο Brawl Stars που θα λέγεται ξέρει κάποιος αν ισχύει, να μου γράψει κάτω στα σχόλια αν είναι. Στο TikTok το είχα δει και εγώ, αν ξέρει κάποιος αν ισχύει, δεν ισχύει, να μου το γράψει κάτω στα σχόλια. Το κανόνι έβγαλε έξω βόμβα, δεν το πιστεύω. Έλα, ναι ρε φίλε, πρώτη φορά που περνάω εδώ. Δεν το ξέρω ότι πάει έτσι. Έλα, πήγα από κάτω θέλει. Δεν μπορώ εκεί πέρα. Όχι. Περίμενε. Όποιος ξέρει να μου γράψει λίγο κάτω στα σχόλια. Πήγα πιο πίσω ή πιο μπροστά. Γιατί μπερδεύτηκα. Νομίζω πήγα πιο πίσω. Βλακία έκανα. Παιδιά, γιατί νομίζω ότι έχω κάνει βλακία εδώ πέρα. Και δεν μιλάω που κάνω βλακίες τώρα. Πριν που νόμιζα πως έκοψα δρόμο. Εντάξει. Κλασικά. Όποτε βγάζω βίντεο θα χάσω και όποτε δεν βγάζω θα πάρω την κορώνα. Ρε φίλε.
200 και κάτι χρονάκια μετά, σαν να φτιάχνεις ένα ρομποτσικάτικο. Ωραία. Παιδιά. Θα πάμε shop, θα αγοράσω τίποτα με ό,τι έχω και αν έχω, αν μπορώ. Το κάτι στην αρχή. Όχι στην αρχή να πάρουμε κάτι καλό. Πάμε. Όχι, αυτό δεν μ' αρέσει. Μάλλον, όχι, ωραία δεν τελικά. Μάλλον, αλλά δεν νομίζω πως θα το βάλω. Κάτι τίποτα κανείς κοινάξει. Ωραία, ελπίζω απλά να μην φτάσει να είναι έστω κάτι καλό, έστω μου κάνω. Εννοούσα να μην τα χάσω έτσι δεν. Άσε που νομίζω ότι το είχα κιόλας το σκηνικό. Δείτε λίγο τώρα, με τη μεγαλύτερη βλακεία της ζωής μου έκανα. Έχω μείνει με ένα τζεμ και πήρα τη μεγαλύτερη βλακεία που μπορούσα να πάρω. Καλά, εντάξει. Τώρα να μην νευριάζουμε, πάμε να παίξουμε και μπορεί να πάρουμε και κανένα καλό skin. Που το ελπίζουμε βέβαια, αλλά εντάξει. Βέβαια για όσοι δεν το ξέρουν, θέλω να επιβεβαιώσω κάτι καινούριο. Το έχω πει δηλαδή σε κάνα 2 βιντεάκια ακόμα. Όμως για όσους δεν τα έχουν δει αυτά τα βιντεάκια και δεν το ξέρουν, θα ανεβεί βίντεο www.2k23 και ελπίζω να σας αρέσει σε όλους. Τώρα πάμε να παίξουμε χωρίς να βαρεθούμε στον εμπούδο. Ναι ρε φίλε. Πώς πάει έτσι αυτός ρε. Με τις βλακίες που κάνει πώς να κερδίσει. Έρχεται άλλος παπ, τον περνάει. Σκέψου μια να πας ισοπαλία με τον άλλον και απλά να μετρήσει και τους δύο, δηλαδή να είναι 13 παίκτες. Δηλαδή να έχει μπει ο τελευταίος και να έχει μπει ένας ακόμα επιπλέον. Τι θα γίνει τότε? Απλά θα βγάλει τον τελευταίο ή θα παίξουμε μαζί? Στον επόμενο θα είναι 13. Έλα, χάσει τώρα, θέλω να θέλω. Άντε τώρα, να μην βρίσω. Ωραία, τουλάχιστον ελπίζω να έχω τώρα κανένα σπινάκι, κάτι τέλος πάντων να μου δώσει. Πάμε από εδώ να κοιτάξουμε.
ώρα, τέλος πάντων δεν με νοιάζει. Από το 1977 στο Mediterranean College καλλιεργούμε ταλέντα μέσα από ακαδημαϊκή αριστεία. Ωραία, βγαίνουμε και από τη διαφήμιση. Γιατί φορτώνει τώρα, τι πάτησα. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι αυτό είναι το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε, ένα subscribe αν σας αρέσουν γενικά τα βιντεάκια που κάνω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.